οδηγεί αναπτύσσουν μια ιδιαίτερη σχέση με τη φύση και το περιβάλλον. Θεωρείται ότι μέσω μιας κατάλληλης παιδείας μπορούν να αξιοποιηθούν περισσότερο για την προστασία του οικοσυστήματος της χώρας μας. Νομίζω πως είναι ένα θέμα πολύ σοβαρό που θα έπρεπε να διδάσκεται από την πρώτη τάξη του Δημοτικού μέχρι και την τελευταία Λυκείου. Εσείς μου προτείνετε να δοθεί με ειδική παιδεία στους κυνηγούς. Χωρίς να είμαι πορωμένος και απόλυτος, οι μόνοι που δεν έχουν ανάγκη ανάλογης παιδείας είναι οι κυνηγοί. Σε πολλά θέματα, πάρα πολλά άλλα θέματα, είμαστε αδιάβαστοι, ανυπάκουοι και αδιάφοροι. Καμιά αμφιβολία. Όχι όμως στο θέμα προστασίας οικοσυστήματος. Εκεί ψάξτε να βρείτε άλλους υπεύθυνους. Οι προσπάθειες που γίνονται από τη συνομοσπονδία μας, σε 7 ομοσπονδίες και τους 230 περίπου συλλόγους, είναι συγκινητικές και υπεράνθρωπες. Με δενδροφυτεύσεις, εκολαπτήρια θυραμάτων, εκτροφία θυραμάτων, αυτόματες ποτίστρες, υδροβιτία πυρόσβεσης, απελευθερώσεις θυραμάτων, σύντηση θυραμάτων σε περιόδους χιονοπτώσεων και ένα σωρό άλλες έμπρακτες προσπάθειες που καθημερινά καταβάλλονται. Είδατε όμως ποτέ να βγουν στο φως της δημοσιότητας? Ουδέποτε. Μόνοι μας τα κάνουμε και οι ίδιοι τα βλέπουμε ή τα διαβάζουμε μάλλον στα κυνηγητικά έντυπα. Ακόμα και επιπληρωμή, ο πολιτικός τύπος δεν δέχεται να τα δημοσιεύσει από φόβο μπας και χαλάσει την εικόνα του κυνηγού στα μάτια του ανίδεου πολίτη. Όχι, φίλε μου. Άλλοι είναι υπεύθυνοι. Άλλοι έχουν ανάγκη ανάλογης παιδείας. Αλλά αυτοί δεν νομίζω ότι πλησιάζονται. Μονίμως έχουν συσκέψεις και μονίμως λείπουν από τα γραφεία τους. Οι κλέφτες και αρματολοί ασκούνται κατά κόρον στο κυνήγι, σαν λογική διέξοδο της περιόδου της ειρηνικής του ζωής. Και συχνά αναγκάζονται να εξαρτηθούν από την επιτυχία τους σε αυτό για να εξασφαλίσουν τη διατροφή τους. Μεταξύ τους ο καλός κυνηγός, χέρι εξαιρετικής εκτίμησης και συχνά η άνοδός τους στην εσωτερική τους ιεραρχία εξαρτάται από την κυνηγητική επιτυχία ενός κλέφτη ως πρόκριμα για τις υπόλοιπες δυνατότητές του. Ενδιαφέρον ιδιαίτερο για μας παρουσιάζει και η σταδιακή ανάπτυξη του κυνηγητικού πνεύματος στη διάρκεια αυτών των αιώνων. Το υψηλό φρόνημα των παλικαριών οθεί σε σχηματισμό ενός γενναιόφρονα κώδικα τιμής που οφείλει να διέπει τον κυνηγό τον αντάξιο του ονόματός του. Σαν τέτοια παραδείγματα μπορούμε να αναφέρουμε τα παρακάτω. Δεν στείνονται καρτέρια στις πηγές, σαν ανάξιο του κυνηγού το να πυροβολήσει το θύραμα όταν προσπαθεί να ικανοποιήσει τη βασικότερη και ισχυρότερη ανάγκη του, που το καθιστά εύκολο στόχο. Δεν του φεκιώνται επίσης τα μικρά και νεογνά. Επίσης το θύραμα πρέπει να πάρθει με μια και μόνη του φεκιά, κάτι που πρέπει ισχυρά να μας προβληματίζει και σήμερα. Το υψηλό κυνηγητικό ήθος που αναπτύσσεται κάτω από αντίξωες πρακτικά συνθήκες δείχνει και το επίπεδο στο οποίο μπορεί να αρθεί η ελληνική ψυχή και που είναι μια κληρονομιά που θα πρέπει να διεκδικείται μόνιμα από τον σύγχρονο Έλληνα κυνηγό. Εσείς είστε αντικυνηγός. Πώς θα σκιαγραφούσατε το πορτρέτο ψυχογράφημα ενός μέσου κυνηγού? Νομίζω ότι είναι δύσκολο, γιατί δεν μπορεί κανείς να κάνει εύκολα το μέσο όρο ανάμεσα στον πραγματικό κυνηγό και σε αυτόν τον κυνηγό ο οποίος βγαίνει στη φύση και χτυπάει το οτιδήποτε. Βρίσκω ελάχιστα κοινά σημεία ανάμεσά τους, διότι ο μεν ένας πραγματικά αντιμετωπίζει τη φύση με αγάπη και σεβασμό, ο δε άλλος την αντιμετωπίζει σαν αντικείμενο προς καταστροφή. Εν πάση περιπτώσει, εάν αυτή τη δεύτερη περίπτωση τη θεωρήσουμε κυνηγό, που νομίζω ότι μάλλον σαν ψυχαναλυτική περίπτωση πρέπει να τη δούμε και να την αναλύσουμε, νομίζω ότι σε αυτό τον καταστροφέα θα έπρεπε να προσπαθήσουμε όλοι σαν κοινωνία να δώσουμε άλλους στόχους, να δώσουμε
άλλες κατευθύνσεις στις τάσεις του, τις καταστροφικές ή έστω στο δυναμισμό του, ώστε να μην ξεσπάει πάνω στη φύση. Αν απαλλαγούμε από αυτό το είδος του κυνηγού, νομίζω ότι παραμένουμε πλέον στον κυνηγό τον πιο παραδοσιακό, ο οποίος σέβεται τη φύση, ο οποίος θα χτυπήσει το θύραμα σε μικρές ποσότητες και ταυτόχρονα αυτό που θα απολαύσει δεν θα είναι τόσο το πόσα θυράματα θα σκοτώσει, όσο η διαδρομή που θα κάνει στη φύση, ο καθαρός αέρας που θα αναπνεύσει, το δάσος το οποίο θα απολαύσει. Από αυτή την άποψη λοιπόν το ψυχογράφημα του κυνηγού είναι το ψυχογράφημα ενός ανθρώπου ο οποίος αγαπάει τη φύση, ίσως με κάποιον ιδιαίτερο δικό του τρόπο. Υπάρχουν κρούσματα υπερβολών εκ μέρους των κυνηγών. Πώς τα αντιμετωπίζετε και τι κάνετε ώστε αυτά να ελαχιστοποιηθούν ή να εξαλειφθούν? Βεβαίως υπάρχουν κρούσματα υπερβολών. Άλλωστε, η κυνηγή είναι ένα κομμάτι της ελληνικής κοινωνίας. Είναι γύρω στους 500.000 μέλη της ελληνικής κοινωνίας και όπως όλοι κάνουν υπερβολές, έτσι κάνουν και οι κυνηγοί. Αυτό δεν σημαίνει ότι αιτιολογούνται, απλά θέλω να βάλω τα πράγματα στη σωστή τους θέση. Όπως υπάρχουν ασίδωτοι οδηγοί που κάθε Σαββατοκύριακο είναι η αιτία μερικών θανάτων ανθρώπινων ζώων, όπως υπάρχουν ασυνείδητοι σε διάφορες εκδηλώσεις, έτσι υπάρχουν και ορισμένοι κυνηγοί οι οποίοι κάνουν υπερβολές και δεν είναι σωστοί κυνηγοί. Όμως πρέπει να πούμε ότι αυτοί δεν είναι, όχι μόνο δεν είναι οι περισσότεροι, αλλά είναι πάρα πολύ λίγοι. Στόχος μας είναι όμως ακόμα και αυτοί οι λίγοι να περιοριστούν ή να εξαφανιστούν. Το κυνήγι, σαν μια βασική σχέση με τη φύση, δεν επιτρέπει υπερβολές εναντίον της φύσης. Υπάρχει μια αντίφαση μέσα σε αυτό το θέμα και αυτό πρέπει να το γίνει κατανοητό. Πρέπει να σεβόμαστε τη φύση πολύ περισσότερο από ότι ο μη κυνηγός και αν αυτό το περάσουμε και εντείνουμε ακόμα περισσότερο αυτή την αγάπη που έχει ο κυνηγός για τη φύση, θα σταματήσουν και υπερβολές. Ο τρόπος λοιπόν με τον οποίο προσπαθούμε να σταματήσουμε αυτές τις υπερβολές είναι ακριβώς να δημιουργήσουμε μια κυνηγητική ηθική, την οποία πρέπει να την έχουν όλοι οι κυνηγοί, γιατί οι απαγορευτικές διατάξεις που υπάρχουν έτσι κι αλλιώς δεν φτάνουν. Χρειάζεται η ατομική συμπεριφορά να φτάσει σε ένα επίπεδο τέτοιο που να καταργήσει στην πράξη αυτές τις υπερβολές. Thank you.